Καλησπέρα σας. Θα σας πω τα ίδια. Είμαι η Κατερίνα Καμπράνη, είμαι αρχιτέκτονας και designer. Και είμαι σίγουρη ότι βρίσκομαι σήμερα εδώ, διότι έχω ένα προσωπικό project, το οποίο πάει κόντρα στο βασικό κανόνα του design. Και όταν λέω design, εννοώ το βιομηχανικό σχεδιασμό και τη σχεδίαση προϊόντων. Αυτά που σχεδιάζω εγώ είναι επίτηδες άβολα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σήμερα εδώ, γιατί πριν πολλά χρόνια ήμουνα εδώ στο νησί σαν φοιτήτρια του μεταπτυχιακού στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Σήμερα αποφάσισα να σας πω λίγο την ιστορία μου, με φόντο 15 καρέκλες ή μάλλον να το πω καθίσματα. Οκ, ξεκινάμε. Το πρώτο, οκ, το γνωρίζουμε όλοι, είναι η σχολική καρέκλα. Σε μια τέτοια καρέκλα καθόμουν 12 από τα χρόνια της ζωής μου. Εκεί λοιπόν φάνηκε σιγά σιγά ότι είμαι πάρα πολύ καλή μαθήτρια στα μαθηματικά, στη φυσική, στη χημεία, θετικές επιστήμες ας πούμε κτλ. Ήμουν όμως πολύ καλή και στα καλλιτεχνικά. Και έτσι λοιπόν, και σύμφωνα με την όρμα του νεοέλληνα που θέλει το παιδί του να σπουδάσει ας πούμε κτλ. Ήταν σχεδόν μονόδρομος ότι θα πάω να σπουδάσω αρχιτεκτονική. Με το design δεν είχα καμία επαφή. Και επίσης δεν υπήρχε και κάποια ανάλογη σχολή design, ας πούμε, τότε. Οπότε η αρχιτεκτονική ήταν μονόδρομος. Πέρασα όμως στην αρχιτεκτονική και μέσα από μια εκδρομή που κάναμε στην αρχιτεκτονική, στη Βαρκελόνη, έγινε και η πρώτη μου επαφή με το design. Επισκεφτήκαμε το περίπτερο του Μίες Βαντερό, το οποίο είναι κτίσμα σταθμός για το μοντέρνο κίνημα, και εκεί υπήρχαν καρέκλες στην Μπαρτσελόνα που έχει σχεδιάσει ο ίδιος, οι οποίες μου άρεσαν, ήταν πολύ άνετες. Λοιπόν, στην αρχιτεκτονική εστιάσαμε πολύ στο μοντέρνο κίνημα, στο Bauhaus, διάφορα τέτοια πράγματα. Εγώ όμως είχα ένα πρόβλημα με την αρχιτεκτονική. Μου έπεφτε πολύ βαριά η ευθύνη του να είσαι αρχιτέκτονας. Σκεφτόμουν να θα σχεδιάσω κάτι, πες ότι το μετανιώνω, ότι δεν μ' αρέσει, ρε παιδάκι μου. Αυτό θα μείνει εκεί πέρα 20 με 30 χρόνια να το κοιτάνε όλοι και θα πρέπει να τον γκρεμίσω άμα δεν μ' αρέσει. Εγώ ήθελα να σχεδιάζω πιο παιχνιδιάρικα πράγματα. Γύρω στα μέσα ήθελα να παρατήσω τη σχολή, με πιέσαν οι γονείς μου τέλος πάντων, τελείωσα με το ζόρι και μετά σιγά σιγά έπιασα δουλειά και ξεκίνησα να κάνω δικά μου projects μόνη μου. Ένα από αυτά ήταν αυτό, το οποίο δεν είναι μια καρέκλα, είναι τραπέζι. Γιατί τότε εγώ ήμουν πολύ ενθουσιασμένη με τα πράγματα που είναι εκτός κλίμακας, ας πούμε. Φοβερός ενθουσιασμός. Τώρα μου φαίνεται λίγο αφελές, ας πούμε, αυτό το σχέδιο, αλλά τότε μου άρεσαν αυτά τα πράγματα. Και σιγά σιγά άρχισαν να φεύγουν όλοι οι φίλοι μου για μεταπτυχιακά και σκέφτηκα να κάνω κι εγώ ένα μεταπτυχιακό, να μπας και πάρω λίγο άλλο δρόμο, ας πούμε, να κάνω κάτι διαφορετικό. Και σκέφτηκα το design. Γιατί σκέφτηκα είναι πιο μικρή η κλίμακα και άρα εγώ θα κάνω ό,τι θέλω, θα έχω πιο πολύ ελευθερία. Καμία σχέση. Πάω λοιπόν στη σχολή και λένε, τι είναι το design, ας πούμε, μας λένε. Το design, ας πούμε, λύνει προβλήματα ή δίνει απαντήσεις σε ερωτήματα. Ο ρόλος του σχεδιαστή δεν είναι να φτιάχνει όμορφα πράγματα, ας πούμε. Είναι να παρατηρεί, να βρίσκει ένα πρόβλημα και να σχεδιάζει ένα προϊόν που, ή ένα σύστημα που θα δίνει μια λύση σε αυτό το πρόβλημα. Okay. Δηλαδή, στην περίπτωση της καρέκλας, εάν ο στόχος του χρήστη είναι να ξεκουράσει το σώμα του, η καρέκλα είναι απλά ένα εργαλείο για να κάνει αυτό το στόχο, έτσι, να παράξει τον στόχο. Λοιπόν, ο Αλεχάνδρο Αραβένα παρατήρησε ότι μια φυλή Ινδιάνων, η Αγιορέο, όταν κάθονται κάτω στο δάπεδο, βάζουν μια λωρίδα γύρω τους και αυτό τους ανακοφίζει τη μέση και τους αφήνει τα χέρια ελεύθερα. Και έτσι λοιπόν παρουσίασε το 2010 στο σαλόνι του Μιλάνου αυτό το προϊόν, το οποίο λέγεται Chairless, το οποίο δεν υποστηρίζει ότι αντικαθιστά την καρέκλα, είναι ένα βοήθημα, ας πούμε, που απευθύνεται σε ανθρώπους που ήδη θα καθόντουσαν στο δάπεδο και τους βοηθά, ας πούμε, να έχουν ελεύθερα τα χέρια τους, να παίζουν στο iPhone, ας πούμε, κτλ. Σε κάποιο φεστιβάλ, στην παραλία, κάτι τέτοιο, ας πούμε. Και είναι ένα καλό παράδειγμα του πώς μπορεί ένα εργαλείο που θα χρησιμοποιήσουμε για να καθίσουμε, μπορεί να είναι κάτι άλλο και όχι καρέκλα. Okay. Το δεύτερο προϊόν που θέλω να σας δείξω, λέγεται και αυτό chairless, είναι τελείως διαφορετικό. Είναι ένα σύστημα εξωσκελετού το οποίο το φοράς και απευθύνεται πιο πολύ σε ανθρώπους που δουλεύουν πάρα πολλές ώρες όρθιοι. Όπως, ας πούμε, σε εργάτες, στη γραμμή παραγωγής, σε γιατρούς, στα χειρουργεία. Και σου δίνει τη δυνατότητα, ανά πάσα στιγμή, να μπορείς να κάτσεις και να ξεκουραστείς, όπου κι αν είσαι. Σε ακολουθεί, δηλαδή.
Άρα, δηλαδή, είδαμε σε αυτά τα δύο παραδείγματα πώς η έννοια του καθίσματος μπορεί να επαναπροσδιοριστεί, ας πούμε, ανάλογα με το στόχο του χρήστη και ανάλογα με το ερώτημα. Το πρώτο ερώτημα είναι πώς θα ξεκουράσω, ας πούμε, πώς θα ανακουφίσω τη μέση μου όταν κάθομαι κάτω. Και το πρώτο challenge είναι η απάντηση. Και το δεύτερο είναι πώς μπορώ να ξεκουράζομαι ανά πάσα στιγμή όπου είμαι. Και αυτό είναι, ας πούμε, η απάντηση. Άρα, λοιπόν, ο σχεδιασμός δεν ξεκινάει, ας πούμε, από την αισθητική των προϊόντων, αλλά πρέπει πρώτα να βρεθεί ένα πρόβλημα στο οποίο θα δώσει μια απάντηση. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το Sellers Tool των αδερφών Καστιλιώνη, το οποίο είναι ιταλικό design της δεκαετίας 50-60, ας πούμε. Σας το δείχνω τώρα αυτό, γιατί το βρίσκω και χαριτωμένο, αλλά πιο πολύ θέλω να μιλήσω για το πώς αισθανόμουν όταν ήμουν εγώ εδώ σαν φοιτήτρια στο μεταπτυχιακό. Και αυτό ήταν ότι δεν είχα πολύ ισορροπία. Όταν ήρθα στη Σύρο, ήμουν αρκετά μπερδεμένη, συναισθηματικά, ψυχολογικά. Βέβαια, αυτό δεν είναι κάτι καινούριο για μένα, γιατί εγώ πάντα έχω ένα δράμα, μια υπερβολή, δεν ξέρω ένα κάτι, τέλος πάντων. Αλλά μέσα σε όλα αυτά ήρθε να προσταθεί και ένας καινούριος παράγοντας. Την πρώτη φορά που άκουσα τη λέξη οικονομική κρίση, είχα πρωτοέρθει στο νησί. Και ξεκίνησα λοιπόν να σκέφτομαι. Έχω έρθει λοιπόν εγώ εδώ και σπουδάζω βιομηχανικό σχεδιασμό σε μια χώρα που δεν έχει βιομηχανία και είναι και υποκρίση. Τι θα κάνω, πού θα βρω δουλειά. Και μετά σκεφτόμουν, okay, και πες ότι είμαι τυχερή και βρίσκω δουλειά. Θα πάω λοιπόν εδώ στην Ελλάδα, θα μου ζητήσει ας πούμε κάποιος να του σχεδιάσω μια καρέκλα και θα γυρίσω εγώ και θα του πω, έλα να σκεφτούμε τι ακριβώς είναι το κάθομαι, έλα να επανασχεδιάσουμε τον τρόπο που καθόμαστε, ας πούμε κτλ. Δεν μπορούσα να φανταστώ κάτι τέτοιο σαν σενάριο. Και τέλος πάντων και λόγω αυτού και διάφορων άλλων πραγμάτων που είχα εγώ στο κεφάλι μου, παράτησα το μεταπτυχιακό με πολύ δραματικό τρόπο, ας πούμε, και γύρισα στην Αθήνα. Και ένα χρόνο μετά ξεκίνησα να σχεδιάζω άβολα. Μία επιρροή ήταν το τι είχα μάθει εδώ στη σχολή, εδώ στη Σύρο, και η δεύτερη βασική επιρροή ήταν το ίντερνετ. Παρακολουθούσα λοιπόν εγώ μονίμως design blogs, ήταν το design boom, το Swiss Miss, όπου έβλεπα διάφορα πράγματα, τα οποία ήταν, δεν θα το έλεγα ακριβώς τέχνη, δεν θα το έλεγα ακριβώς design, ήταν κάτι διάμεσο, ήταν λίγο σαν design με προσωπικότητα. Και βομβαρδιζόμουν καθημερινώς με εικόνες όπως είναι αυτή, που είναι ας πούμε μια καρέκλα που είναι κάκτος, μια καρέκλα που είναι κομμένη, αλλά ουσιαστικά δεν είναι κομμένη, μπορείς να κάτσεις, είναι σαν illusion ας πούμε, μια καρέκλα που κάνει κούνια, μια καρέκλα που δεν είναι καν καρέκλα. Το συγκεκριμένο είναι πιο καινούριο project, αλλά σας το δείχνω γιατί μου αρέσει πολύ, γιατί είναι μόνο το περίγραμμα της καρέκλας και ουσιαστικά σου προσφέρει μόνο τα χέρια και το κάθισμα πρέπει να το βάλεις εσύ. Οπότε λοιπόν καταλαβαίνετε ότι το να ξεκινήσω εγώ να σχεδιάζω ας πούμε άβολα δεν ήταν και τόσο παράξενο σε σχέση με όλα αυτά που έβλεπα. Στην ουσία, και τώρα που το σκέφτομαι, ήταν ένα project το οποίο ήταν κομμένο και ραμμένο στα μέτρα των social media, έτσι. Και γιατί το έκανα. Νομίζω ότι ουσιαστικά το έκανα από αντίδραση. Μάλλον γιατί επειδή τα παράτησα και δεν έγινα ποτέ designer, δεν ξέρω. Νομίζω ότι λίγο εκφράζει και τα συναισθήματά μου κάπως. Ίσως το ότι αισθάνομαι, ας πούμε, πολύ συχνά άβολα. Ίσως ότι αισθάνομαι ότι εγώ είμαι άβολη. Δεν ξέρω. Πάντως, από την αρχή έθεσα ένα κανόνα και νομίζω ότι αυτό έχει να κάνει με το πώς αισθάνομαι. Ήθελα τα αντικείμενα να μην είναι τελείως άχρηστα. Ήθελα να είναι άβολα, αλλά όχι άχρηστα. Γιατί αν, ας πούμε, αυτά τα αντικείμενα αντιπροσωπεύουν εμένα, τότε, okay, εγώ άβολη είμαι, αλλά δεν είναι τελείως άχρηστη, ας πούμε. Οπότε κάπως έτσι, ας πούμε. Τέλος πάντων, παρ' όλα αυτά, δεν το έκανα για να εκφράσω τα συναισθήματά μου, ας πούμε, κτλ. Νομίζω ότι πιο πολύ για μένα ήταν σαν εγκεφαλική άσκηση. Γιατί συνειδητοποίησα ότι το να σχεδιάζει κανείς άβολα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί το μυαλό μου δεν μπορούσε να ξεφύγει, ας πούμε, από την μορφή που έχουμε για τα αντικείμενα, ας πούμε, πώς να το πω. Ήταν δύσκολο να βγω από αυτό το πράγμα. Γιατί όμως. Αργότερα, λοιπόν, έμαθα ότι υπάρχει ένα πράγμα που λέγεται νοητικό μοντέλο. Λοιπόν, το νοητικό μοντέλο τι είναι. Είναι μια αναπαράσταση που έχουμε στο μυαλό μας, η οποία συνδέεται με τη χρήση του αντικειμένου. Δηλαδή, εάν δούμε ένα πράγμα που έχει τέσσερα πόδια
μία βάση και μία πλάτη, αυτομάτως ο εγκέφαλός μας θα ανατρέξει σε πράγματα που μοιάζουν με αυτό και σε προηγούμενες εμπειρίες με αυτό το πράγμα και έτσι θα προβλέψει ποια είναι η χρήση του αντικειμένου αυτού. Εκτός και αν δεν υπάρχει εμπειρία με προηγούμενο μοντέλο, όπως ο άνθρωπος αυτός που δεν έχει νοητικό μοντέλο της καρέκλας, δεν ξέρει πώς να τη χρησιμοποιήσει ουσιαστικά. Τώρα, το νοητικό μοντέλο είναι μια εικόνα, δεν είναι ίδιο για όλους, αλλά στην περίπτωση της καρέκλας, επειδή είναι πάρα πολύ κοινό αντικείμενο και το ξέρουμε όλοι, είναι σαν να είναι κοινό, σαν να ξέρουμε όλοι πώς λειτουργούν οι καρέκλες και πώς είναι. Τα δύο καθίσματα που σας έδειξα πριν, και τα δύο λεγόντουσαν τσέρλες, όπως το λέει και η λέξη μέσα τσέρλες, δεν είναι καρέκλες. Δεν έχουν το νοητικό, ας πούμε, μοντέλο μιας καρέκλας. Το ένα, ας πούμε, το βλέπεις και σου θυμίζει ότι ίσως να το φορέσεις, ότι είναι ζώνη. Το άλλο, ας πούμε, το έβλεπες και μπορεί να θεωρήσεις ότι είναι κάτι σαν πιστόνι. Δεν ξέρω. Όταν, λοιπόν, ένας νέος designer καλείται, ας πούμε, να καινοτομήσει, να βγάλει ένα καινοτόμο προϊόν, είναι ουσιαστικά σαν να καλείται να αναδιαμορφώσει ή να φτιάξει ένα τελείως καινούριο νοητικό μοντέλο, ενός νέου προϊόντος, ας πούμε. Εγώ, λοιπόν, αποφάσισα να κάνω το αντίθετο. Εγώ άφησα το νοητικό μοντέλο ήσυχο και αν το design, ας πούμε, αν θεωρήσουμε ότι είναι η απάντηση σε ένα ερώτημα, έκανα το λάθος ερώτημα. Ρώτησα πώς θα είναι τα αντικείμενα, αν τα σχεδιάζαμε για να είναι επίτηδες άβολα, αλλά όχι άχρηστα. Και η απάντηση δεν μου ερχόταν αμέσως. Δηλαδή, ο εγκέφαλός μου δεν με άφηνε να σκεφτώ πολύ εύκολα. Και μάλιστα, οι καρέκλες ήταν ένα από τα πιο δύσκολα αντικείμενα. Ενώ είχα ξεκινήσει με άλλα αντικείμενα, τις καρέκλες μου πήρε πάρα πολύ χρόνο να τις σπάσω. Δηλαδή, δεν μου άφηνε το μυαλό μου να πάρω, ας πούμε, ένα στοιχείο της καρέκλας, όπως είναι η πλάτη, και να τη βάλω στη μέση. Ήταν κάτι δύσκολο, ήταν σαν breakthrough όταν το έκανα. Για να πετύχει, λοιπόν, ο άβολος σχεδιασμός, πρέπει η παρέμβαση στο αντικείμενο να είναι πάρα πολύ διακριτική. Διότι αν το αλλάξω πάρα πολύ, τότε δεν θα έχει το νοητικό μοντέλο μιας καρέκλας, δεν θα καταλαβαίνεις δηλαδή ότι βλέπεις καρέκλα και άρα δεν θα είναι τόσο αστείο. Όταν βλέπουμε λοιπόν ένα αντικείμενο, γίνονται δύο πράγματα ταυτόχρονα στο κεφάλι μας. Σε κλάσματα δευτερολέπτου, ο εγκέφαλος αναλύει το αντικείμενο και ανατρέχει να βρει νοητικά μοντέλα και να προβλέψει τη χρήση του αντικειμένου. Και ταυτόχρονα αναλύει τα οπτικά στοιχεία που σου δίνει το αντικείμενο και μπαίνει σε μια φάση εξομοίωσης. Πώς είναι δηλαδή να χρησιμοποιεί αυτό το αντικείμενο. Στη δική μου περίπτωση, όταν βλέπει κάποιος τα άβολα αντικείμενα, για κλάσματα δευτερολέπτου, θεωρεί ότι βλέπει μια νορμάλ καρέκλα, γιατί είναι πάρα πολύ κοντά σε μια νορμάλ καρέκλα. Και όταν μπαίνει στη φάση της εξομοίωσης της χρησιμοποίησης, τότε καταλαβαίνει πού είναι το λάθος. Και αυτό είναι αστείο. Γιατί το βασικό στοιχείο της κωμωδίας, ας πούμε, είναι η έκπληξη, έτσι. Σε κάποιους όμως δεν αρέσει αυτό που κάνω, διότι είναι σαν να βασικά εκνευρίζονται και θυμώνουν πάρα πολύ στο ίντερνετ. Γιατί είναι σαν να τους παίρνω κάτι πολύ δεδομένο και να το χαλάω. Okay. Και άρα αυτό μας δείχνει πόσο βαθιά ριζωμένα μπορεί να είναι κάποια πράγματα μέσα μας, όπως είναι αντικείμενα ή ιδέες. Λοιπόν, εγώ, από τότε που ξεκίνησα να σχεδιάζω άβολα, αισθάνομαι ότι είμαι πιο κοντά στα αντικείμενα που με περιτριγυρίζουν. Δηλαδή, αισθάνθηκα ότι στην προσπάθειά μου να επανασχεδιάσω αυτά τα εργαλεία, μπήκα σε μια διαδικασία να τα ανακαλύψω από την αρχή, δηλαδή να ανακαλύψω μικρές λεπτομέρειες, ας πούμε, στο design. Αλλά ταυτόχρονα μου δημιουργήθηκε και ένα πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για την ιστορία τους. Δηλαδή, πώς προέκυψαν κάποια πράγματα, ας πούμε. Και κάποια πράγματα, ειδικά τα καθημερινά αντικείμενα, τα θεωρούμε δεδομένα. Αλλά πολλές φορές δεν είναι τόσο δεδομένα όσο θα φανταζόμασταν. Διαβάζοντας, λοιπόν, τώρα πρόσφατα ένα βιβλίο για την ιστορία της καρέκλας, ήθελα να μοιραστώ μαζί σας δύο σκέψεις. Η πρώτη είναι ότι δεν καθόμαστε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Στη δυτική κουλτούρα, το πρέπον είναι να κάθεσαι σε καρέκλα με ίσια την πλάτη. Στην Ιαπωνία, όμως, στην τελετή του Τσαγιού, το πρέπον είναι να κάθεσαι γονατιστός. Στην Ινδία, είναι πολύ συχνό να κάθεσαι οκλαδόν. Και μάλιστα, οκλαδόν είναι και η βασική στάση του διαλογισμού, έτσι.
Άρα λοιπόν, το πώς καθόμαστε επηρεάζει τον τρόπο σκέψη μας, το σώμα μας, διαμορφώνει περιβάλλον. Αν προτιμάς να κάθεσαι οκλαδόν, μπορεί να προτιμάς να φοράς και πιο χαλαρά ρούχα. Δεν θες να σε στενεύουν παντελόνια, ας πούμε. Αν προτιμάς να κάθεσαι κάτω στο πάτωμα, στην Ιαπωνία, ας πούμε, και να κοιμάσαι κάτω στο πάτωμα, τότε δεν θέλεις να περπατάς με τα παπούτσια σου μέσα στο σπίτι, έτσι. Στην Ιαπωνία, στις εισόδους των σπιτιών, έχεις ένα ειδικό χώρο, ας πούμε, που έχεις ένα σκαλοπατάκι, όπου είναι βολικό να κάτσεις και να βγάλεις τα παπούτσια σου. Άρα έτσι διαμορφώνεται και ο χώρος, ανάλογα με τον τρόπο που κάθεσαι. Έτσι, λοιπόν, διαμορφώνεται ένα κλίμα και αυτή είναι η νόρμα. Φανταστείτε, λοιπόν, ένα σενάριο. Είμαστε σε ένα δωμάτιο, έχει χαμηλά μαξιλάρια όλοι κάτω, ένα χαμηλό τραπεζάκι και είμαστε έτοιμοι να φάμε. Εάν έρθει κάποιος και πάει και βάλει μια καρέκλα, είναι σαν εισβολέας, ρε παιδάκι μου, σε αυτό το χώρο. Είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Και αντιθέτως, αν οργανώσεις ένα δείπνο, είναι σχεδόν αδιανόητο να μην έχεις, ας πούμε, καρέκλα για κάποιο καλεσμένο και να το βάζεις να κάτσεις κάτω. Λοιπόν, αυτό όμως δεν ήταν πάντα έτσι. Παρόλο που η καρέκλα είναι ένα αντικείμενο που εμφανίζεται από τα αρχαία κιόλας χρόνια, δεν είχαν όλοι πάντα μια καρέκλα για να κάτσουν. Η καρέκλα, ας πούμε, το να κάθεσαι ήταν προνόμιο, με ίστατη έκφανση το θρόνο, έτσι. Αυτό άλλαξε περίπου το 16ο αιώνα. Διαβάζοντας όμως αυτά, άρχισα να αναλογίζομαι. Πόσα καθίσματα αναλογούν σε μένα? Και σκέφτηκα. Είμαστε στο σπίτι δύο άτομα και έχουμε 4 καρέκλες στην τραπεζαρία, 6 καρέκλες στη βεράντα, 2 καρέκλες στο γραφείο, 1 καρέκλα στην κρεβατοκάμαρα και 1 πολυθρόνα μπαμπού. Άρα, ανά άτομο είναι 7 καθίσματα. Και δεν μετράω καναπέδες, παγκάκια και σκαμπό και δεν ξέρω τι άλλο. Άρα, λοιπόν, αν αναλογιστούμε πόσες καρέκλες υπάρχουν ανά άτομο σαν επιτυγμένες κοινωνίες, okay? Αν προσθέσουμε και σε αυτά τα καθίσματα που είναι σε στάδια, σε θέατρα, σε κινηματογράφους, δημιουργείται το ερώτημα. Έχουν περισσότερες καρέκλες σαν άτομο σε αυτόν τον πλανήτη? Και με αυτή τη σκέψη, θα ήθελα να σας αφήσω.